Λοιπόν, επιστροφή μετά από τις μεγάλες φιλοσοφίες, μετά το 15 λεπτό φιλοσοφίας αυτής της εκπομπής. Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής φιλοξενούμε τον Ανδρέα Φακή, ο οποίος επιμελείται την έκθεση Graphic Novels Art Room με τη συμμετοχή των B, Ian Stevenson, Drake the Pirate και Cacao Rocks. Φιλοξενείται από μεθαύριο 5η 9 Φεβρουαρίου στην αίθουσα τέχνης και Art ΣΥΝΑ 54 στην Αθήνα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι γίνεται? Πολύ καλά. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Παρακαλούμε. Θες να μας πεις λίγο παραπάνω για το θέμα της έκθεσης? Βεβαίως. Γιατί τα πάμε στα... Βεβαίως. Το θέμα της έκθεσης ουσιαστικά έχει να κάνει με την αληθινότητα που εκφράζουν τα διάφορα δημόσια έργα τέχνης που συναντάμε σε πόλεις όπως η Αθήνα και το Λονδίνο, και μιλώντας πιο συγκεκριμένα, όπως πολύ σωστά προαναφέρεται, για τη δουλειά των B, Ian Stevenson, Drake the Pirate και Cacao Rocks. Μάλιστα, αλλά πώς συνδέεται αυτό, δηλαδή το graphic novels πώς το εννοείτε? Το graphic novels γιατί μας πάει στο μυαλό το βιβλίο. Το graphic novels είναι ένα ευρύς όρος, ο οποίος ουσιαστικά περιγράφει, θα μπορούσε να περιγράφει μια σειρά πραγμάτων. Ανάμεσα σε αυτά βρίσκονται τα comics, τα animations και πολλά άλλα. Στην προκειμένη περίπτωση, στον τίτλο της έκθεσης, ουσιαστικά περιγράφει τη δουλειά των 4 καλλιτεχνών. Επομένως, ο τίτλος της έκθεσης από μόνος του λειτουργεί σαν statement, σαν μια είδους δήλωση για τη δουλειά των καλλιτεχνών, θέτοντας ως δεδομένη την αληθινότητα των έργων τους. Τι σημαίνει αληθινότητα? Τι εννοείς? Έχει να κάνει με το κατά πόσον τα διάφορα που αφηγούνται τα έργα τους, δηλαδή οι διάφορες ιστορίες που αφηγούνται, έχουν αληθινή βάση ή φανταστική. Μάλιστα. Αυτά είναι έργα τα οποία είναι καινούργια, είναι νέα ειδικά για την έκθεση, είναι και κάποια που τα έχουν ξανακάνει, ας πούμε, και στους δρόμους? Είναι νέα έργα για την έκθεση. Θες να μας πεις λίγα λόγια για έτσι μια-δύο ατάκες για τον κάθε καλλιτέχνη? Φαντάζομαι θα έχετε μια εικόνα των 4 καλλιτεχνών. Αυτό που τους χαρακτηρίζει το κοινό του στοιχείο είναι ότι όλοι τους χρησιμοποιούν το δημόσιο χώρο. Δρούν δηλαδή σε αυτόν, ζωγραφίζοντας το δρόμο. Οι 4 έχουν μια κοινή συνισταμένη. Έχουν δηλαδή σαν έντονο στοιχείο αυτό της αφηγηματικότητας. Πέραν αυτού όμως έχουν και διάφορα άλλα πολύ δικά του στοιχεία. Χαρακτηριστικά ο Ian χρησιμοποιεί το άκρο σαρκαστικό και καυστικό του χιούμορ. Ο Drake θεματικά κινείται σε ό,τι έχει να κάνει με τη θαλάσσια ζωή και τους πειρατές. Ο Cacao Rocks αντίστοιχα έχει να κάνει με διάφορους πανκ, με λιτζάνες, μπάλες του μπάσκετ και ψαλίδια. Μάλιστα. Ναι. Και αυτό έτσι τους δίνει κάτι ξεχωριστό, έτσι, ας πούμε, στον καθένα. Μάλιστα, υπάρχει δηλαδή μια έντονη διαφοροποίηση στη δουλειά τους. Θα υπάρχει και ένα βιβλίο που θα είναι με τα θέματα της έκθεσης, με τα έργα της έκθεσης? Ναι, θα υπάρξει ένα ομώνυμο βιβλίο, κάθετος κατάλογος, με τα έργα της έκθεσης και με δουλειές των 4 καλλιτεχνών, έτσι ώστε και ο θεατής, ο επισκέπτης της έκθεσης να μπορεί να πάρει μια παραπάνω εικόνα για τον καθέναν από αυτούς. Μάλιστα. Όμως, πώς μπορούμε να χωρέσουμε, ας πούμε, 4 παιδιά που ασχολούνται με το street art μέσα σε μια γκαλερί? Δεν είναι λίγο εκτός πλαισίου? Αυτή είναι μια αρκετά ενδιαφέρουσα ερώτηση. Είναι κάτι που το έχω ξανακούσει αρκετές φορές. Νομίζω αυτό που παρουσιάζει αρκετό ενδιαφέρον όταν σχολιάζουμε την τοποθεσία της δουλειάς καλλιτεχνών που δουν στον δρόμο, έχει πολύ ενδιαφέρον το γεγονός ότι μπορούμε να αποκτήσουμε μια πιο μόνιμη επαφή με ένα από τα έργα τέχνης αυτά, χωρίς να επέμβουμε στην πρωταρχική του έτσι τοποθεσία. Μία αλλοιώνοντας δηλαδή την ύπαρξη του στον δρόμο, μπορούμε να αποκτήσουμε κάποια από αυτά τα έργα τέχνης
Ναι. Αυτό που λες βέβαια δεν αναιρεί λίγο το tagging του δρόμου. Δηλαδή ο γραφιτάς ο οποίος πάει σε ένα τοίχο για να αφήσει το δικό του tag, ξέρει ότι θα περάσει κάποιος άλλος από πάνω και θα τον καβαλήσει, θα τον μουτζουρώσει. Καταρχήν θα ήθελα να αποσαφηνίσω ότι δεν μιλάμε ούτε για παραδοσιακούς graffiti artists και ούτε Σωστά. για tags. Σωστά. Μιλάμε για κάτι λίγο πιο ευρύ και λίγο πιο... Μιλάμε για έργα. Μιλάμε για έργα τέχνης. Μιλάμε για πίνακες. Δεν μιλάμε απλά για υπογραφές. Τώρα όσον αφορά την ανέρεση που ανέφερες, θεωρώ ότι δεν τίθεται τέτοιο θέμα από τη στιγμή που τα έργα των 4 καλλιτεχνών δημιουργούνται εξ αρχής με γνώμονα την ύπαρξή τους σε ένα χώρο ο οποίος δεν έχει όρια. Δεν είναι δηλαδή οροθετημένος. Είναι ανεφοριών. Μάλιστα. Λοιπόν, θα μας πεις λίγο πάλι ωράρια και τέτοια της έκθεσης που είναι η γκαλερί. Ναι. Και πότε ξεκινάει. Τα εγγένεια της έκθεσης είναι την Πέμπτη, ξεκινώντας στις 7. Η γκαλερί βρίσκεται στη Σίνα 54, απέναντι από το Γαλλικό Ινστιτούτο. Και τα ωράρια είναι 11 με 6, αν δεν κάνω λάθος. Τρίτη Παρασκευή είναι 12-8. Τρίτη με Παρασκευή 12-8. Και Σάββατο 11. Ναι, τώρα τα βρήκαμε. Σάββατο 11. Έχουμε εμείς το δελτίο τύπου. Θα τα πούμε εμείς. Είναι Τρίτη Παρασκευή 12 με 8 και το Σάββατο είναι 11 με 2. Τα εγγένεια, όπως είπες και εσύ, να το επαναλάβουμε, μεθαύριο Πέμπτη στις 7 στην αίθουσα τέχνης K-Art, Σίνα 54. Αντρέα, σε ευχαριστήσουμε πολύ. Ελπίζουμε να πάνε όλα καλά στην έκθεση. Ευχαριστώ. Μέχρι πότε θα πάει? Θα διαρκέσει μέχρι και τις 10 Μαρτίου. Μέχρι και τις 10 Μαρτίου. Πολύ ωραία. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Graphic Novels Are True. Έργα του B, του Ian Stevenson, Drake the Pirate και Kakao Rocks. Τους γνωρίζετε από τους δρόμους της Αθήνας αλλά και από άλλες περιστάσεις που εκτέθηκαν είτε σε χώρους τέχνης ή ακόμα και κάποια από αυτούς και σε πιο εμπορικές χρήσεις. Τους έχετε δει και σε περιοδικά, τους έχετε δει και ως εικονογράφους και μπορείτε να τους δείτε και στην K-Art από την Πέμπτη και μετά. Σίνα 54, επαναλαμβάνω για άλλη μια φορά. Kpavlaart.gr είναι και η ιστοσελίδα του χώρου.